Η μικρή πόλη όπου μεγάλωσα ποτέ δεν έδειχνε πιο φωτεινή. Είχα αλλάξει με τρόπους που ακόμα δεν καταλάβαινα πλήρως. Φοβόμουν ότι ποτέ δεν θα ανακάλυπτα εντελώς τι είχα γίνει τώρα. Το σώμα μου δεν ένιωθε πια δικό μου. Και όμως το δοκίμαζα για ένα κορίτσι που μόλις γνώριζα. Η νέο αποκτηθήσα βελτιωμένη όρασή μου με έκανε βλέπω κάθε γωνιά των σκοτεινών δρόμων. Άκουγα ανθρώπους να κοιμούνται στα κρεβάτια τους. Ο ψίθυρος των καρδίων που χτυπούσαν ήταν απλώς ένα υπόβαθρο κάτω από τον άνεμο που περνούσε από τα αυτιά μου. Ήξερα ότι έκανε κρύο, αλλά το δέρμα μου δεν το αντιλαμβανόταν. Δεν ήθελα να σκοτώσω κανέναν. Πόσο μάλλον να κάνω αυτό που ο ηλίθιος που μου επιτέθηκε ήθελε, αλλά ένιωθα ότι θα μπορούσα να καταστρέψω ένα τάγκ αν χρειαζόταν. Η εκκλησία όπου περίμεναν οι στόχοι μου ήταν πάνω από 1 ώρα μακριά με το αυτοκίνητο. Έφτασα εκεί με τα πόδια σε λιγότερο από 1 ώρα. Είχα τρέξει μέχρι την επόμενη πόλη, επιβραδύνοντας μόνο τις τελευταίες στιγμές. Επειδή το πόδι μου άρχισε να πονάει αμυδρά, σταμάτησα να πάρω ανάσα. Σύντομα ο πόνος υποχώρησε. Κανονικά το πόδι μου θα με σταματούσε αν προσπαθούσα να περπατήσω ακόμα και γρήγορα οπουδήποτε. Μέχρι στιγμής είχα ανακαλύψει τις ενισχυμένες αισθήσεις στις οποίες είχα προσαρμοστεί αμέσως. Οι άλλοι βρικόλακες είχαν νύχια, οπότε κοίταξα τα χέρια μου περιμένοντας να τα δω. Ένιωσα λίγο απογοητευμένος που έβλεπα τα κανονικά μου νύχια. Προσπάθησα διανοητικά να μετατρέψω τα χέρια μου σε όπλα, γνωρίζοντας ότι θα τα χρειαζόμουν στην επερχόμενη μάχη. Προς σοκ μου, τα νύχια μου έγιναν μαύρα και μυτερά. Ίσως θα μπορούσα να τα κάνω μακρύτερα αν εστίαζα αρκετά. Θα παραδεχτώ, προσπάθησα να φανταστώ ένα σετ φτερών ή να μεταμορφωθώ σε νυχτερίδα. Δεν είχα τέτοια τύχη. Φαίνεται ότι δεν είχα τόσες ικανότητες όσες θα ήθελα. Περίμενα έξω από την εκκλησία για να σκεφτώ την επόμενη κίνησή μου. Αν αυτοί οι 2 ήταν βρικόλακες, τότε ήταν εντάξει να τους σκοτώσω. Σκέφτηκα την Σάμερ που έδειχνε τους κοινόδοντές της. Δεν ήταν ένα αιμοδιψές τέρας. Έπρεπε να υπάρχουν και καλοί βρικόλακες εκεί έξω. Ποιες είναι οι πιθανότητες αυτά τα δίδυμα να είναι σαν αυτήν? Περπάτησα μέχρι ένα σήμα στάσης κοντά στην εκκλησία. Το έβγαλα από το έδαφος χωρίς μεγάλη προσπάθεια. Αν αυτοί οι 2 ήταν καλοί βρικόλακες, το να τους σκοτώσω θα με έκανε τέρας. Αυτό ήταν εντάξει, γιατί δεν ήμουν ακριβώς καλός άνθρωπος, ακόμα και πριν με δαγκώσουν. Περπάτησα μέχρι τα πέτρινα σκαλοπάτια, με το όπλο στο χέρι και αποφασισμένος. Θα γινόμουν οποιοδήποτε είδος τέρατος χρειαζόταν για να σώσω την Σάμερ. Οι μεγάλες ξύλινες πόρτες δεν ήταν κλειδωμένες. Καμία δύναμη δεν με κράτησε έξω χωρίς πρόσκληση. Αυτή ήταν μια εκκλησία άλλωστε. Όλοι ήταν ευπρόσδεκτοι. Ο αέρας ήταν μπαγιάτικος. Δεν περιτυλίχτηκα σε φλόγες, ούτε είχα αρνητικές αντιδράσεις από το να βρίσκομαι σε ένα σπίτι του Θεού με τρομερές προθέσεις. Οι στόχοι μου ήταν σε κοινή θέα. Τους είδα να ανάβουν κεριά στην απέναντι πλευρά της μεγάλης αίθουσας όταν μπήκα. Πάγωσαν με τα κρυστάλλινα μπλε μάτια τους να ανοίγουν από τον φόβο. Ένα άλλο άτομο καθόταν σε ένα στασίδι κοντά τους. Εστίασα στην φιγούρα για να προσπαθήσω να πάρω πληροφορίες. Άνδρας, αναπνοή σταθερή. Οι αισθήσεις μου είπαν ότι δεν ήταν απειλή. Ο καρδιακός του ρυθμός ήταν χαμηλός σαν να κοιμόταν. Ίσως χρειαζόταν να τακτοποιήσω το ενδεχόμενο να έχω μάρτυρα, αλλά με αυτό θα ασχοληθώ αργότερα. Δεν άφησα τα δίδυμα βρικόλακες να κινηθούν πρώτα. Κάτι έσπασε μέσα στο στήθος μου. Πέταξα το μεταλλικό σήμα από την άλλη πλευρά του δωματίου, περνώντας στενά δίπλα από τα κεφάλια τους. Το σήμα καρφώθηκε στο ξύλο πίσω τους, ραγίζοντας το ράφι όπου ήταν τα κεριά. Άκουσα ένα βαθύ γρίλισμα να αντυχεί μέσα στην εκκλησία, που δεν συνειδητοποίησα ότι προερχόταν από τον λαιμό μου. Διέσχισα το δωμάτιο σε μισό δευτερόλεπτο στα 4. Με τους κοινόδοντες και τα νύχια έξω, πήδηξα στον αέρα με στόχο τους δίδυμους βρικόλακες. Για κάποιο λόγο, τα σαγόνια μου έκλεισαν στον αέρα. Το στομάχι μου αναποδογύρισε, καθώς κάτι με έπιασε από το πίσω μέρος του πουκάμισού μου, στέλνοντας το σώμα μου να πέφτει με πόνο στα ξύλινα στασίδια. Έσπασα ένα στη μέση από την πρόσκρουση.
Νόμιζα ότι ένιωσα κόκαλα να σπάνε, αλλά σηκώθηκα δευτερόλεπτα μετά την πρόσκρουση χωρίς κανένα πρόβλημα. Ήμουν μπερδεμένος. Τα δίδυμα δεν ήταν αυτά που επιτέθηκαν. Τα μάτια μου πέταξαν σάρωναν το δωμάτιο, ψάχνοντας για την απειλή που οι υπόλοιπες αισθήσεις μου δεν κατέγραφαν. Ο άνδρας που υποτίθεται ότι κοιμόταν στάθηκε ήρεμος, με ένα γαντοφορεμένο χέρι προτεταμένο. Το μυαλό μου πάλευε να καταλάβει τι μόλις έκανε. Όλα μου έλεγαν ότι ήταν άνθρωπος, όχι επικίνδυνος. Το σώμα μου κινήθηκε παρά τη θέλησή μου, θέλοντας να του σκίσει τον λαιμό. Η θαμπή δίψα που ένιωθα από τότε που άλλαξα κυριάρχησε σε όλα εκείνη τη στιγμή. Ένα ξύλινο στασίδι ήρθε πετώντας από την πλευρά για να συγκρουστεί με μένα. Ούρλιαξα από τον σύντομο πόνο. Νόμιζα ότι είδα μία λάμψη φωτός. Αλλά αυτός ο άνθρωπος δεν κουνήθηκε. Είχαν τα δίδυμα κάποιες αόρατες δυνάμεις. Δεν μπορούσα να υποχωρήσω τώρα, οπότε διπλασίασα την προσπάθεια. Συνήλθα για να κινηθώ πάλι στα 4. Με τρελή ταχύτητα έφτασα τον άνδρα. Έστριψα το σώμα μου για να του δώσει ένα δυνατό χτύπημα. Το πόδι του κατέβηκε στον ώμο μου, συνθλίβοντάς τον. Ήμουν τώρα βέβαιος ότι θεράπευα τα σπασμένα κόκαλα μέσα σε δευτερόλεπτα. Ακόμα πονούσαν φρικτά. Επιτέθηκα ξανά. Η γροθιά μου σταμάτησε καθώς έκανε ένα βήμα πίσω. Η αντεπίθεσή του ήταν τόσο γρήγορη που δεν την είδα. Χτύπησε τη δεξιά πλευρά του προσώπου μου τόσο δυνατά που ένας φρικτός κροταλιστός ήχος αντίχησε στην εκκλησία. Αίμα έτρεχε από το στόμα μου από το χτύπημα. Ένα δεύτερο χτύπημα ήρθε μισό δευτερόλεπτο αργότερα. Η πρόσκρουση στο αριστερό μάγουλο χτύπησε το μυαλό μου τόσο σκληρά που είδα αστέρια. Θα ήταν καλά αν σταματούσε εκεί. Βρέθηκα να μην μπορώ να αντέξω έναν απόλυτο ξυλοδαρμό. Ήμουν αναγκασμένος να υποχωρήσω, τυφλωμένος από το αίμα και τον πόνο. Ακόμα και τα αποκρουσμένα χτυπήματα συνέτριβαν κόκαλα που θεραπεύονταν. Η δίψα έγινε τόσο έντονη που σχεδόν επισκίασε τον πόνο. Τέλος, μία κλωτσιά στο στομάχι μου με έκανε να αναπηδήσω σε σκάλες που δεν είχα δει πριν. Κατά τη διάρκεια του ξυλοδαρμού, ένα από τα δίδυμα άνοιξε μία καταπακτή στο πάτωμα. Για κάποιο λόγο, δεν μπορούσα να δω στο σκοτάδι του υπογείου της εκκλησίας. Μία μοναδική λάμπα υπήρχε στη μέση του δωματίου. Σηκώθηκα, περιμένοντας στο κάτω μέρος των σκαλοπατιών, στείνοντας ενέδρα σε όποιον κατέβαινε. Η ενέδρα δεν πήγε καλά. Ο άνδρας πήδηξε κάτω και σήκωσα τα χέρια μου να μπλοκάρω την κλωτσιά που στόχευε στο πρόσωπό μου. Αυτή η κλωτσιά χτύπησε πιο δυνατά από οποιαδήποτε άλλη επίθεση είχε κάνει. Ήμουν εκτός μάχης για λίγα δευτερόλεπτα. Αρκετά για να με κλωτσίσει στο πάτωμα και μέσα σε έναν κύκλο με παράξενα σύμβολα γραμμένα γύρω του. Η δίψα κυρίευσε το μυαλό μου. Δεν σκεφτόμουν τίποτα άλλο παρά να χρησιμοποιήσω όλη μου τη δύναμη για να βυθίσω τα δόντια μου στο λαιμό του. Σηκώθηκα αφήνοντας έναν τσιριχτό ήχο που θα ξεφλούδιζε την μπογιά. Ένιωσα το πρόσωπό μου να μεταμορφώνεται για μία στιγμή. Ο άντρας δεν έκανε ούτε βήμα πίσω. Γρήγορα έβγαλε ένα πιστόλι και πυροβόλησε, με πέτυχε στον ώμο. Νόμιζα ότι ήξερα τι είναι ο πόνος. Αυτό ήταν τίποτα σε σύγκριση με τη φωτιά που έβγαινε από την πληγή της σφαίρας. Πόσο καιρό ήμουν μέσα στην εκκλησία? 1 λεπτό, 2. Αυτός ο άντρας με κατέστρεψε σε χρόνο ρεκόρ, ξαπλωμένος στην πλάτη μου, αγκομαχώντας για αέρα. Ζεστό αίμα πλημμύριζε κάτω από το σώμα μου. Προσευχόμουν για θάνατο. Οτιδήποτε για να σταματήσει αυτόν τον εξευτελισμό. Η όρασή μου ήταν ασταθής. Ένιωθα αυτόν τον άνδρα να πλησιάζει και τότε περισσότερος πόνος ήρθε από τον ώμο μου. Το κάθαρμα έψαχνε μέσα στην πληγή. Τον καταράστηκα νοερά με κάθε λέξη που ήξερα, καθώς ένιωθα τη σφαίρα που κάπως φαινόταν τόσο βαριά να ξεριζώνεται από τον ώμο μου. Για κάποιο λόγο, μόλις αφαιρέθηκε, ο πόνος έγινε διαχειρίσιμος. Το σώμα μου άρχισε να θεραπεύεται και μπορούσα να νιώσω την πληγή να κλείνει. Δεν είχα την ενέργεια να αναρρώσω από τους τραυματισμούς μου, κι όμως σιγά σιγά συνέχιζα να θεραπεύομαι. Τα μάτια μου βάριναν. Ήθελα απλώς να κοιμηθώ. Τα άνοιξα με σκέψεις για τη Σάμερ. Δεν μπορούσα να τα παρατήσω.
παρακολούθησα μία μπερδεμένη εικόνα. Αυτός ο άντρας είχε βγάλει μία άδεια σύριγγα για να τραβήξει λίγο αίμα από το χέρι του, σαν να το είχε κάνει χιλιάδες φορές πριν. Η μικρή ουλή στον εσωτερικό βραχίωνα του με έκανε να καταλάβω τι ήταν οι ουλές της Σάμερ. Αυτά τα καθάρματά της είχαν στραγγίσει το αίμα άγνωστο για πόσο καιρό. Ένα ακόμα πιο μπερδεμένο πράγμα συνέβη. Έβαλε το γόνατό του στο στήθος μου, καθώς μου έβαζε τη βελόνα στο στόμα. Όταν το αίμα άγγιξε τη γλώσσα μου, ολόκληρο το σώμα μου σπαρτάρισε. Μία ρίγη διαπέρασε τις φλέβες μου, σαν να είχα μόλις εγχυθεί με υπερβολική δόση καφεΐνης. Η καρδιά μου χτύπησε και το στόμα μου γεμάτο σάλια, θέλοντας περισσότερο από αυτό που μόλις είχα γευτεί. Όσο αηδιαστικό κι αν είναι να το παραδεχτώ, αυτό το αίμα ήταν το καλύτερο πράγμα που έχω δοκιμάσει ποτέ στη ζωή μου. Χρειάστηκα ένα ολόκληρο λεπτό για να συνέλθω. Οι πληγές μου θεραπεύτηκαν χωρίς κανένα ίχνος. Τα χέρια μου έτρεμαν από την υπόλοιπη ενέργεια, παρόλο που μου έδωσε μία μικρή ποσότητα αίματος. Δεν ήμουν σε θέση να σταθώ, οπότε κάθισα στο έδαφος, τρέμοντας, νιώθοντας πιο μπερδεμένος από ποτέ. Ποιος στο διάολο είναι αυτός ο τύπος? Φαινότανε να είναι στα μέσα της δεκαετίας των 40, κάθε αυτή του τρυπημένο με ένα απλό μαύρο σκουλαρίκι, τα γκριζοπά καστανά μαλλιά του ήταν καλοκουρεμένα και το πρόσωπό του τόσο κρύο όσο η πέτρα. Φορούσε μια μαύρη βικτοριανή καμπαρντίνα πάνω από ένα απλό γκρι φούτερ και τζιν. Τίποτα πάνω του δεν φαινόταν ιδιαίτερο. Είχε ζυγωματικά που θα έκαναν τις γυναίκες να λιποθυμήσουν, αλλά νόμιζα ότι χρειαζόταν να φάει περισσότερο. «Γιατί», έπνιξα με μια τρεμάμενη φωνή. «Τι μου έκανες μόλις?» «Γιατί να με θεραπεύσεις μετά από τον ξυλοδαρμό?» «Και γιατί προστάτευε τα δίδυμα?» Κοίταξα γύρω για να δω αυτά να είναι αγκαλιασμένα μεταξύ τους. Είχα προσπαθήσει να τους σκοτώσω, αλλά δεν απόλαυσαν να βλέπουν τη μονόπλευρη μάχη. Το αίμα παρθένων δίνει σε υπερφυσικά πλάσματα κάθε είδους ωφέλη για έναν τρέχοντα άγνωστο λόγο. Μίλησε με μία σύντομη και ουσιαστική φωνή. Ο καρδιακός του ρυθμός δεν άλλαξε ακόμα κι όταν γέλασα με αυτό που είπε. «Παρθένος, στην ηλικία σου?» Τον ρώτησα ανίκανος να κρατηθώ. Εκτός από το ότι το αίμα μου είναι χρήσιμο για τη δουλειά μου, απλά δεν έχω νιώσει ποτέ την επιθυμία για σεξ. Ξανά, μία πολύ κοφτή απάντηση. «Ναι, σίγουρα. Ό,τι θέλεις να πεις στον εαυτό σου. Δηλαδή, πώς ξέρεις αν δεν το έχεις δοκιμάσει ποτέ?» Προκαλούσα την τύχη μου. Δεν σταμάτησε το χαμόγελο γεμάτο αυτάρες και ευχαρίστηση από το πρόσωπό μου. Έπρεπε να περιμένω ότι θα με ανάγκαζε να πέσω πίσω στο έδαφος, καθώς χρησιμοποιούσε το πόδι του για να μου συνθλίψει το στήθος. Πήρα αέρα, χαλάρωσε λίγο την πίεση, αλλά όχι αρκετά για να ξεφύγω. «Απόδειξέ μου ότι κάνω λάθος. Ας το κάνουμε εδώ και τώρα», είπε με μια φωνή πιο κρύα από τους πέτρινους τοίχους γύρω μας. Ξαφνιάστηκα, ποτέ δεν περίμενα αυτήν την απάντηση. «Μου αρέσουν τα κορίτσια», αντέδρασα. Έπιασα το πόδι του με τα δυο μου χέρια. Δεν κουνήθηκε καθόλου. «Πώς ξέρεις ότι δεν σου αρέσουν οι άντρες? Έχεις δοκιμάσει ποτέ να είσαι με έναν?» Ναι, έπρεπε να είχα καταλάβει από χιλιόμετρα μακριά ότι θα μου έτριβε τα ίδια μου τα λόγια στο πρόσωπό μου. Έκλεισα το στόμα μου, μη θέλοντας να σκάψω πιο βαθιά τον λάκκο μου. Μία μικρή υπόνοια χιούμορ γυάλισε στο μάτι του. Εξαφανίστηκε τόσο γρήγορα όσο εμφανίστηκε. Έσκυψε χαμηλά, αυξάνοντας λίγο περισσότερο την πίεση στο πόδι του. Άπλωσα το χέρι μου, στοχεύοντας το λαιμό του. Τα νύχια μου χτύπησαν το παλτό του. Αντί για ύφασμα, τα κοφτερά μου νύχια έξυσαν κάτι σκληρό σαν ατσάλι. Έσπασα μερικά νύχια και στη συνέχεια αποτραβήχτηκα έξυπνα. «Είσαι θρησκευόμενος?» ρώτησε κυριολεκτικά. Συμμετείχα συγκρατώντας τα έξυπνα σχόλια. «Όχι». «Έχεις διαβάσει τη βίβλο? Την καταλαβαίνεις πλήρως?» Γιατί με ρωτούσε κάτι τέτοιο, αφού είπα όχι στην πρώτη ερώτηση? Είδε τη σύγχυση στα μάτια μου και συνέχισε να μιλάει. «Ακόμα κι αν δεν είσαι θρησκευόμενος και δεν την καταλαβαίνεις πλήρως, εξακολουθείς να σέβεσαι τους ανθρώπους που είναι αφιερωμένοι στην πίστη τους». Άφησα τα λόγια του να κυλήσουν στο μυαλό μου για λίγα δευτερόλεπτα. «Ναι, αλλά
Το σεξ είναι διαφορετικό. Ένα συντριπτικό βάρος κατέβηκε, σπάζοντας μερικά πλευρά. Το μάθημα ελήφθη. Χρειαζόταν να κρατήσω το στόμα μου κλειστό. «Χάντερ, αυτό είναι αρκετό. Ήσουν υπερβολικά σκληρός». Τα δίδυμα ήρθαν προς τη διάσωσή μου. Τον απομάκρυναν. Ο άνδρας φαινόταν ήρεμος όπως πριν. Ο Νουάρ είχε εμφυτεύσει την εικόνα τους, την τοποθεσία τους και τα ονόματά τους στο μυαλό μου. Δεν μπορούσα να τους ξεχωρίσω, αλλά ήξερα ότι ο ένας ονομαζόταν Ούμα και ο άλλος Μάχους. Φορούσαν μαύρους μανδύες. Αν και ήταν βρικόλακες, ενεργούσαν πιο ευγενικά από τον μοναδικό άνθρωπο στο δωμάτιο. Σηκώθηκα έτοιμος για τον Χάντερ να προσπαθήσει να με σταματήσει. Ρίσκαρα και έστριψα απότομα για να αρχίσω να τρέχω. Το πρόσωπό μου χτύπησε έναν αόρατο τοίχο. Είχα κουραστεί από όλες αυτές τις αόρατες δυνάμεις. «Τι στο διάολο», φώναξα, κρατώντας το μελανιασμένο μου πρόσωπο. «Μαγεία», είπε ο Χάντερ χωρίς ίχνος χιούμορ. «Κόφτω», αντέδρασα. Τα δίδυμα έκαναν ένα βήμα πίσω προς τον Χάντερ. Ήμουν παγιδευμένος, κι όμως ενεργούσαν σαν ένα ζευγάρι κουνέλια, έτοιμα να τρέξουν. Ηρέμησαν όταν ο Χάντερ έβαλε ένα χέρι στους ώμους τους. Παρότι ήταν κάθαρμα, ήταν μια ανακουφιστική φιγούρα για αυτά τα δύο. «Λοιπόν, είσαι προφανώς ένας νέος βρικόλακας», είπε ο Χάντερ, ρίχνοντάς μου μια ακόμη ματιά. Τα πρόσωπα των διδύμων φωτίστηκαν. Ενεργούσαν σαν κάποιος να ανέφερε ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον τους. Πλησίασαν στη φυλακή μου. Τα γαλάζια μάτια τους έλαμπαν. «Είμαστε πάντα ευτυχείς να δείξουμε στους νέους τον σωστό δρόμο». «Πόσο χρονών είσαι?» ρώτησε ο Ούμα, νομίζω. Σταμάτησα να σκεφτώ, χωρίς να συνειδητοποιώ πόσος χρόνος είχε περάσει από τη στιγμή που με δάγκωσαν. Μπορούσα όμως να κάνω μια εκτίμηση. «Τι ώρα είναι?» απάντησα. Η αντίδραση των διδύμων δεν ήταν παρηγορητική. Αν και είχα έρθει εδώ έτοιμος να τους σκοτώσω, και οι δύο φαινόταν μετανιωμένοι για την τρέχουσα κατάστασή μου. «Λυπούμαστε. Φαίνεται ότι έχει συρθεί σε αυτό το παιχνίδι από τον Νουάρ. Ελπίζαμε να το επιλύσουμε ειρηνικά», μίλησε το άλλο δίδυμο. «Γνώρισα ένα κορίτσι. Από ό,τι φαίνεται, τη χρησιμοποιούσαν ως τράπεζα αίματος για μερικά χρόνια, μέχρι που αυτός ο τρελός την μετέτρεψε. Δαγκώθηκα επειδή της επέτρεψα να κοιμηθεί στο σπίτι μου. Δεν μετανιώνω που την γνώρισα. Απλώς θέλω να τη βοηθήσω», τους είπα ενώ ευχόμουν η Σάμερ να ήταν ακόμα καλά. Βρήκα περίεργο το γεγονός ότι ένας βρικόλακας ήθελε να ακολουθήσει τον ειρηνικό δρόμο. Δεν πήρα καμία κακή αίσθηση από αυτούς. Τι θα μπορούσαν να είχαν κάνει που να είχε θυμώσει τόσο πολύ τον Νουάρ, ώστε να προσπαθήσει να τους σκοτώσει? Ήσουν τυχερός. Κανονικά οι δαγκωμένοι βρικόλακες γίνονται άγριοι. Χρειάζεται λίγο χρόνο και μερικά θύματα για να ξαναβρούν τις αισθήσεις τους. Αλλά ποτέ δεν είναι το ίδιο άτομο που ήτανε πριν. Ο τύπος βρικόλακα που μετατράπηκες είναι τόσο σπάνιος που αμφέβαλα ότι συνέβη, είπε ο Χάντερ, βγάζοντας ένα πακέτο τσιγάρα από την τσέπη του παλτού του. Τα τσιγάρα κλάπηκαν από τον λίγο πιο κοντό δίδυμο. Δεν είχα καπνίσει εδώ και χρόνια, αλλά η θέα τους και το άγχος της νύχτας με έκαναν να θέλω να αρχίσω. Αντί να ζητήσω ένα, πίεσα για περισσότερες απαντήσεις. «Ξεχωριστός. Πώς έτσι?» ρώτησα χωρίς να έχω ιδέα γιατί ήμουν τόσο διαφορετικός. Ο Χάντερ φαινόταν ενοχλημένος, σαν να αντιμετώπιζε ένα παιδί. «Τι κάνεις που δεν κάνουν τα δίδυμα?» ρώτησε. Εστίασα έντονα πάνω τους. Ακόμα δεν καταλάβαινα τις νέες μου αισθήσεις και οι δύο στεκόμασταν και κοιταζόμασταν. Ένιωσα κάτι από αυτούς. Μία περίεργη δύναμη, κρυμμένη βαθιά μέσα στα σώματά τους. Υπέθεσα ότι αυτό ήταν το πόση δύναμη είχαν. Ακόμα κι αν ο Χάντερ δεν μου είχε επιτεθεί τόσο εύκολα, δεν είχα καμία ελπίδα ενάντια σε αυτά τα δύο. Άφησα έναν απογοητευμένο αναστεναγμό. Ο δυνατός ήχος έκανε τα πάντα να κάνουν κλικ. «Δεν αναπνέουν?» ρώτησα. Σοκαρισμένος από αυτήν την παρατήρηση, ο Χάντερ χειροκρότησε σαρκαστικά. Εστίασα περισσότερο. Οι καρδιές τους χτυπούσαν μόνο 1 ή 2 φορές το λεπτό. Από ό,τι μπορούσα να καταλάβω, έπαιρναν αέρα μόνο για να μιλήσουν. Αντί για τα κανονικά συστήματα, οι γεννημένοι βρικόλακες χρησιμοποιούν μαγεία για να λειτουργούν τα σώματά τους, εξήγησε ο Χάντερ. «Μαγεία?
Ρώτησα με ένα σηκωμένο φρύδι. Ναι, γιατί νομίζεις ότι είσαι κολλημένος σε αυτόν τον κύκλο? Ο Ούμα τον μάλωσε σιωπηλά για την αγένειά του. Έκανα μερικά βήματα, δοκιμάζοντας την παγίδα στην οποία ήμουν ακόμα κολλημένος. Δέχτηκα την ύπαρξη των βρικολάκων τόσο γρήγορα, αλλά σχεδόν τράβηξα τη γραμμή στη μαγεία. Εξηγούσε πώς ένας άνθρωπος νίκησε έναν βρικόλακα, ακόμα και έναν νέο τόσο εύκολα όσο το έκανε. Ένιωσα ότι έκλεβε λίγο. Είμαι σαν εκείνον τον τύπο από... ξέρεις, εκείνες τις ταινίες. Αχ, είχε ωραία σπαθιά και γυαλιά ηλίου. Blade. Σωστά. Μετατράπηκε σε μισό βρικόλακα επίσης. Σωστά. Ρώτησα, σκεπτόμενος τις ταινίες που είχα παρακολουθήσει χρόνια πριν. Τα δίδυμα δεν φαινόταν να ξέρουν γιατί μιλούσα. Ο Χάντερ φαινόταν προσβεβλημένος από την πρότασή μου. Το πρόσωπό του έμοιαζε σαν να είχε μόλις φάει κάτι ξινό. Ο Μπλέιντ ήταν μισός βρικόλακας, γιατί η μητέρα του δαγκώθηκε πριν τον γεννήσει. Το κατάλαβε σωστά. Μίλησε με τεταμένη φωνή. «Γιατί είσαι τόσο αμυντικός γι' αυτό?» σχολίασα, αλλά δεν πήρα απάντηση. Ο Χάντερ είχε ήδη προχωρήσει. «Όχι, δεν είσαι μισός βρικόλακας. Σε λένε ζωντανό βρικόλακα. Μπορείς να βγεις στο φως του ήλιου, αλλά θα πάθεις ηλιακά εγκάβματα που θα χρειαστούν 1 μήνα για να θεραπευτούν. Μπορείς να φας μικρές ποσότητες φαγητού και δεν χρειάζεσαι πρόσκληση για να μπεις στο σπίτι κάποιου. Αν δεν λάβεις μία, θα γίνεις τόσο ανήσυχος που δεν θα μπορείς να μείνεις μέσα για πολύ. Ένας μισός βρικόλακας είναι όταν ένας βρικόλακας έχει παιδί με ένα διαφορετικό είδος. Στη θεωρία, οι βρικόλακες μπορούν να αναμειχθούν με ένα μεγάλο αριθμό πλασμάτων. Οι γεννήσεις έχουν μειωθεί στις πρόσφατες γενιές, οπότε τελευταία υπάρχουν μόνο μισοί άνθρωποι, μισοί βρικόλακες. Όλα αυτά ήταν πολλά. Ήταν καλό να ξέρω περισσότερα για το τι είχα γίνει μόλις, αλλά χρειαζόμουν πραγματικά να μάθω για άλλους βρικόλακες. Αυτό είναι καλό και όλα, αλλά πρέπει να σώσω τη φίλη μου. Ήρθα εδώ μόνο επειδή είπε ότι μπορούσα να πάρω πίσω την Σάμερ αν σκότωνα αυτούς τους 2. Είστε όλοι δυνατοί, γιατί λοιπόν δεν συνεργαζόμαστε για να κλωτσίσουμε τον κόλο του Νουάρ, πρότεινα. Ο Χάντερ κούνησε το κεφάλι του και τα δίδυμα συνοφριώθηκαν. Ήθελαν να βοηθήσουν, αλλά μόνο αν δεν χρησιμοποιούσαν βία για να λύσουν τα προβλήματά τους. Δεν είμαι τόσο δυνατός όσο νομίζεις. Είμαι άνθρωπος. Δεν έχουμε δυνάμεις και πρέπει να βασιζόμαστε σε μαγικά αντικείμενα για να πολεμήσουμε ισότιμα με τα τέρατα. Με τη σωστή εκπαίδευση θα μπορούσες να με νικήσεις σε έναν αγώνα. Τα δίδυμα είναι ισχυρά. Προέρχονται από μια πολύ σημαντική οικογένεια και είναι 16 γενιές μακριά από τους 3 γιους του Νουφ. Αν ήξερες για τη βρικολακική λαογραφία, θα καταλάβαινες ότι είναι μεγάλο πράγμα. Αλλά δεν είναι μαχητές. Άκουσα ξανά, αναρωτώμενος πόσο από αυτές τις πληροφορίες ήταν πραγματικά σημαντικές. Μέχρι τώρα, αυτό που είχα καταλάβει είναι ότι με αρκετή εκπαίδευση θα μπορούσα να ανταποδώσω στον Χάντερ τον τρόπο που με υποδέχτηκε και ίσως να μπορούσα ακόμα να καταστρέψω τα δίδυμα παρά τη διαφορά δύναμης. Αλλά αφού πέρασα λίγο χρόνο μαζί τους, μου ήταν δύσκολο. Θα ήταν πιο εύκολο αν ήταν απολύτως κακοί. Το να τους σκοτώσω ένιωθα σαν να σκότωνα την Σάμερ με γυμνά χέρια, γιατί ο Νουάρ τους θέλει νεκρούς. Υπάρχει τρόπος να αποφύγουμε όλα αυτά? Είχα αρχίσει να περπατάω νευρικά μέσα στον μικρό κύκλο στο πάτωμα. Μπορούσα να τους σκοτώσω αν χρειαζόταν. Ήμουν έτοιμος να γίνω τέρας, αλλά τώρα άρχισα να αμφισβητώ αν είχα το στομάχι για όλα αυτά. «Ελπίζαμε να μπορέσουμε να το συζητήσουμε», ξεκίνησε ο Ούμα. «Όλα καταλήγουν σε βρώμικη πολιτική. Όπως τώρα γνωρίζετε, υπάρχουν 2 είδη βρικολάκων. Οι γεννημένοι βρικόλακες και οι δαγκωμένοι βρικόλακες. Οι γεννημένοι βρικόλακες ανήκουν σε μια χούφτα μειωμένων οικογενειών. Λόγω των χαμηλών ποσοστών γεννήσεων, μπορεί να υπάρχει μόνο ένας γεννημένος βρικόλακας κάθε 100 χρόνια περίπου. Δίδυμα σαν εμάς έχουν συμβεί μόνο 5 φορές από τότε που οι βρικόλακες
ήρθαν σε ύπαρξη. Λόγω της υπερηφάνειάς μας, σχεδόν όλοι οι γεννημένοι βρικόλακες είναι... Σταμάτησε για να σκεφτεί την κατάλληλη λέξη. «Υπερόπτες», ολοκλήρωσε ο Χάντερ. Ο Ούμα αναστέναξε και συμφώνησε μαζί του. Το άλλο δίδυμο άρχισε να μιλάει. Οι γεννημένοι βρικόλακες θεωρούν τους δαγκωμένους βρικόλακες κατώτερους. Ο Νουάρ προσπαθεί να αποδείξει ότι είναι εξίσου ισχυρός με οποιονδήποτε άλλο βρικόλακα, αλλά οι οικογένειες δεν του δείχνουν σεβασμό. Έχει αρχίσει να καταστρέφει όσους γεννημένους βρικόλακες μπορεί. Μέχρι τώρα έχει σκοτώσει 2. Μας διάλεξε επόμενους επειδή δεν μας αρέσει να σκοτώνουμε άλλους. Η ζωή και το αίμα είναι πολύτιμα άλλωστε. Μας στοχοποιεί επίσης γιατί κατέχουμε τα μέσα να καλέσουμε τον πρόγονό μας. Η οικογένειά μας συνδέεται άμεσα με το νεότερο γιο του Νουφ. Αν πεθάνουμε και χάσουμε αυτήν την ικανότητα να τον καλέσουμε, είναι σαν να έχει πεθάνει και εκείνος. Αυτό προκαλεί μεγάλο πλήγμα στη δύναμη της οικογένειάς μας. Αυτός ο λόγος φαινόταν ανόητος για να πληγωθεί η Σάμερ. Ποιος νοιάζεται για την υπερηφάνεια του Νουάρ? Αν δεν τον ένοιαζε τι σκέφτονται οι άλλοι για αυτόν, θα του εξοικονομούσε πολύ πόνο. Ακούγοντας αυτά που είχαν να πούν, κατάλαβα γιατί τα δίδυμα ήταν τόσο ευγενικά. Σε αντίθεση με άλλους, δεν χρειάζονταν να σκοτώσουν αυτό που έπιναν το αίμα του. Κρατώντας το ζωντανό, έχεις μια ανανεώσιμη πηγή τροφής. Αμφέβαλα ότι οι περισσότεροι βρικόλακες είχαν την ίδια άποψη. Ο Νουάρ θα σκότωνε ευχαρίστως όσους μπορούσε. Δεν υπήρχε τρόπος να συμφιλιωθεί με τα δίδυμα, γιατί δεν καλείται αυτόν τον εντυπωσιακό πρόγονο να ασχοληθεί με το πρόβλημα, πρότεινα. «Δεν ξέρουμε πώς», απάντησαν και οι 2, σηκώνοντας τους ώμους. «Ο πατέρας μας έχει μια πολύ πέσε και κολύμπα νοοτροπία. Μας είπε μόνο ότι τα μέσα για να καλέσουμε τον νεότερο βρίσκονται μέσα μας. Αν δεν είχαμε προσλάβει τον Χάντερ, θα είχαμε πεθάνει τώρα». Ο Ούμα το παραδέχτηκε ειλικρινά. «Και γιατί είναι αυτό?» ρώτησε ο Χάντερ. «Είμαστε λίγο πολύ ευκολόπιστοι». «Μπορούσα να το δω. Βάζω στοίχημα ότι αν ο Νουάρ τους ζητούσε να βγουν έξω και να μιλήσουν, θα έπεφταν στην παγίδα. Ακόμα κι αν ο Χάντερ είχε προσληφθεί μόνο για να βοηθήσει, φαινόταν πραγματικά να νοιάζεται για αυτούς. Ποιος θα μπορούσε να τους κατηγορήσει? Ήταν ωραίοι. Αξίζει να προστατευτούν με κάθε κόστος». Ξαφνικά όλες οι τρίχες στο πίσω μέρος του λαιμού μου σηκώθηκαν. Σημάδια συναγερμού άρχισαν να ηχούν στο κεφάλι μου, καθώς το σώμα μου ένιωθε κάτι πριν προλάβει το μυαλό μου. Οι υπόλοιποι παρατήρησαν την απειλή επίσης. Ένα τσιριχτό απειλητικό γέλιο αντίχησε στο σκοτάδι. Τα δίδυμα σφίχτηκαν και τα σώματά τους μετατράπηκαν σε μια λευκή μπάλα ομίχλης και οι 2 πέταξαν να κρυφτούν κάπου, αφήνοντας τον Χάντερ να αντιμετωπίσει την απειλή. Γύρισε την πλάτη του προς εμένα, με ένα λαμπερό ασημένιο σπαθί ξαφνικά στο χέρι του. Για μια στιγμή ήμουν τόσο αποσπασμένος από το που στο καλό το έβγαλε, που δεν παρατήρησα τον έναν που πλησίαζε. Μία όμορφη γυναίκα σταμάτησε ακριβώς στην άκρη του φωτός που μπορούσε να την φτάσει. Είχε έναν πολύ επικίνδυνο αέρα. Μακριά δόντια προεξήχαν πάνω από τα χείλη της όταν μας χαμογέλασε. Τα κόκκινα μαλλιά της ταιριάζαν με το φόρεμα που φορούσε και τα λαμπερά κόκκινα μάτια της. Υπέθεσα ότι ήταν ένας ακόμα βρικόλακας που έστειλε ο Νουάρ, γιατί αμφέβαλε ότι θα μπορούσα να τελειώσω τη δουλειά. «Μιλάτε πάρα πολύ. Πόσο βαρετό. Ήταν ενδιαφέρον να παρακολουθήσω αυτό το μωρό να διαλύεται, αλλά μετά σταματήσατε για να μιλάτε ακατάπαυστα για τους βρικόλακες. Ποιος νοιάζεται? Ας περάσουμε στο διασκεδαστικό μέρος. Πρώτα, ας σκοτώσουμε εσένα, Χάντερ», είπε με μία σκληρή φωνή. «Τι γνωρίζεις?» ρώτησα τον Χάντερ, επειδή χρησιμοποίησε το όνομά του. «Όχι», απάντησε, έτοιμος για επίθεση. Τότε συνειδητοποίησα ότι ο Χάντερ δεν ήταν το πραγματικό του όνομα, απλώς αυτό που αποκαλούσε τον εαυτό του λόγω του επαγγέλματός του. Κινήθηκε πιο γρήγορα από όσο μπορούσαν να δουν τα μάτια μου. Ένα κύμα θερμότητας με πέταξε πίσω. Τυφλώθηκα από λευκό φως για λίγα δευτερόλεπτα. Άνοιξα τα μάτια μου.
προσπαθώντας να συνέλθω και να δω τι συνέβη. Ο κύκλος στον οποίο ήμουν παγιδευμένος είχε καταστραφεί. Μπορούσα να κινούμαι ελεύθερα και λοιπόν κοίταξα μόλις την ώρα για να δω τον βρικόλακα να χτυπάει τον Χάντερ στην κοιλιά τόσο δυνατά που πέταξε. Ο τύπος που με έριξε τόσο γρήγορα είχε μόλις δεχτεί 2 χτυπήματα και ήταν κάτω. Το σπαθί του έπεσε στο έδαφος κοντά στο χέρι μου. Βούτυξα για να το πιάσω. Το καταραμένο πράγμα ήταν βαρύ σαν διάολος. Μπορούσα μετά βίας να το κρατήσω στο ύψος της μέσης μου. «Χάντερ, σήκω διάολε», φώναξα. Ο ηλίθιος έμεινε κάτω. Το μυαλό μου έτρεχε ανίκανο να σκεφτεί τι να κάνει. Ο φόβος διαμέλισε το στομάχι μου, καθώς τα μάτια μου έψαχναν για λάμψεις κόκκινου. Το σώμα μου αντέδρασε πριν από το μυαλό μου ξανά. Μετακινήθηκα μακριά από μια επίθεση. Κοφτερά νύχια έκοψαν την αριστερή πλευρά του προσώπου μου. Το βάρος του σπαθιού προκάλεσε τα πόδια μου να συνεχίσουν και έπεσα. Τα κοψίματα θεραπεύτηκαν μέσα σε δευτερόλεπτα. Σηκώθηκα με την καρδιά μου να χτυπά, προσπαθώντας να δω από πού θα έρθει η επόμενη επίθεση. Άκουσα ότι οι ζωντανοί βρικόλακες μπορούν να μας σκοτώσουν χωρίς πολύ κόπο. Κάτι στην ενέργειά τους διαταράσει τις θεραπευτικές μας ικανότητες. Η φωνή αντίχησε μέσα στο δωμάτιο. Κοίταξα ψηλά και την είδα να στέκεται στο ταβάνι, κοιτάζοντας κάτω με τα κοφτερά της δόντια να λάμπουν. Αν αυτό ήταν αλήθεια, τότε χρειαζόμουν μόνο να προσγειώσω ένα καλό χτύπημα. Αμφέβαλα ότι μπορούσα. Ήξερε τι έκανε, εγώ όχι. Ξέρω τι σκέφτεσαι. Αλλά δεν θα σου δώσω αυτή την ευκαιρία. Βούτυξε κάτω, το πρόσωπό της μεταμορφώθηκε σε κάτι τερατώδες. Ένιωσα σαν να σταμάτησε ο χρόνος. Το μυαλό μου κολυμπούσε με προθέσεις. Σκέφτηκα την επόμενη κίνησή μου, αλλά αποφάσισα να αφήσω το ένστικτο να αναλάβει. Άφησα το σπαθί και χτύπησα το χέρι μου όσο πιο δυνατά μπορούσα. Έριξα μια γροθιά πλάγια στο πρόσωπό της. Την έριξα τόσο δυνατά που την πέταξε μέτρα μακριά, αλλά έσπασα και όλα τα κόκαλα στο χέρι μου. Γρίλησα από τον πόνο, τραβώντας το χέρι μου πίσω. Χρειάστηκε 1 λεπτό, αλλά τα κόκαλα άρχισαν να θεραπεύονται. Μόλις ένα κλείδωνε πίσω στη θέση του, ο πόνος ήταν χειρότερος από το σπάσιμο τους. Η βρικόλακας ανέβηκε στα 4 και γρίλησε το πρόσωπό της στραβωμένο από το χτύπημα. Άρχισε να θεραπεύεται, αλλά υποθέτω ότι ήταν πιο αργή από ό,τι ήθελε. Δεν ήθελα να ρισκάρω να πληγωθώ ξανά και στράφηκα στη χρήση του σπαθιού. Σηκώθηκε όρθια, με το πρόσωπό της μελανιασμένο όσο και η περηφάνεια της. Δεν ήθελα να βγάλω αυτό για κάποιον σαν εσένα. Γρίλησε και έβαλε το χέρι της σε ένα μικρό πουγγί στη ζώνη της. Έβγαλε ένα μικρό φιαλίδιο που υπέθεσα ότι ήταν αίμα. Το βλέμμα που μου έριξε μου έστειλε ρίγος στη σπονδυλική στήλη. Ξέρεις ότι οι δαγκωμένοι βρικόλακες μπορούν να γίνουν πιο δυνατοί αν πιούν το αίμα άλλων υπερφυσικών πλασμάτων. Ανάλογα με το πόσο ισχυρό είναι το πλάσμα, ο βρικόλακας μπορεί να αποκτήσει τις ικανότητές του για λίγο. Οι βρικόλακες σίγουρα αγαπούν να κάνουν τις ομιλίες τους εν ώρα δράσης. Εντάξει, για μένα. Μου έδωσε χρόνο να προετοιμαστώ ψυχικά. Ήπιε το υγρό, το αίμα έπιασε αμέσως. Γούνα μεγάλωσε πάνω στα χέρια της, καθώς αυτά μετατράπηκαν σε κοφτερά νύχια. Τα πόδια της μεταμορφώθηκαν σε κάτι που έμοιαζε να ανήκει σε λύκο. Το σώμα της έγινε πιο πυκνό και τα μάτια της έλαμπαν κίτρινα αντί για κόκκινα. Δεν έχασε χρόνο να τρέξει προς την κατεύθυνσή μου. Το στόμα της ήταν ανοιχτό και τα νύχια έτοιμα. Αν με πετύχαινε, θα ήμουν νεκρός. Εισέπνευσα και εστίασα. Τα πόδια μου ήθελαν να τρέξουν. Οι σκέψεις για την Σάμερ κράτησαν τα πόδια μου στη θέση τους. Ακολούθησα τις κινήσεις της και άφησα τα νύχια της να βυθιστούν στον ώμο μου, καθώς σήκωσα το σπαθί. Υποχώρησε, αλλά ήμουν πιο γρήγορος. Έκοψα καθαρά το αριστερό της χέρι. Σχεδόν έριξα το όπλο εξαιτίας του πόνου και του βάρους του. Υποχώρησε ουρλιάζοντας. Το πρόσωπό της συστράφηκε από μίσος και θυμό. Ξανά, οι πληγές μου άρχισαν να κλείνουν, αλλά ένιωσα ζαλάδα. Δεν είχα αρκετή ενέργεια για να θεραπευτώ πλήρως. Οποιαδήποτε άλλη επίθεση και ήμουν τελειωμένος. «Σκρόφα», φώναξε. Ήθελα να πω το ίδιο πράγμα για εκείνη. Έσφιξα τα δόντια μου, μένοντας σιωπηλός. Αποφάσισε να μην αστιεύεται πια. Μερικά ακόμη φιαλίδια βγήκαν από το πουγγί της και ήξερα ότι ήμουνα, για να το πω ομά, τελειωμένος. Τα ήπιε όλα μαζί
Λίγο αίμα χύθηκε στο πρόσωπό της, αλλά δεν είχε σημασία. Το μείγμα τόσης δύναμης παραμόρφωσε το σώμα της. Ρογμές και εμφανίζονταν από τα κόκαλά της και η σάρκα της μετακινούταν, προσπαθώντας να αποδεχτεί τη μαγεία από τόσες διαφορετικές πηγές. Το σώμα της μεγάλωσε τόσο πολύ που δεν καταλάβαινα πώς χωρούσε μέσα στο δωμάτιο. Ξαφνικά σκέφτηκα ότι δεν ήμασταν πραγματικά στο υπόγειο της εκκλησίας. Τα δίδυμα πρέπει να είχαν χρησιμοποιήσει κάποιο είδος δύναμης για να δημιουργήσουν έναν ασφαλή χώρο για αυτά που αυτό το τέρας έσπασε. Όταν το σώμα της τελικά σταθεροποιήθηκε, είχε γίνει κάτι που δεν είχα πολλές ελπίδες να νικήσω. Το πρόσωπο μεταμορφώθηκε σε κάτι σχεδόν αρουρόιδες, με σειρές από δόντια. Το σώμα της ήταν μακρύ με μικρά φτερά διπλωμένα στην πλάτη της. Μία ουρά κοφτερή σαν μαστίγιο χτύπησε πίσω της, καθώς έτρεχε κατά μήκος του ταβανιού. Τα μακριά νύχια σκάβανε στην πέτρα, ρίχνοντας συντρίμμια στο πάτωμα. Ήμουν πολύ τρομοκρατημένος για να κινηθώ. Χθες ανησυχούσα για τη ζωή μου, να είναι σε αδιέξοδο. Και τώρα αντιμετώπιζα ένα τέρας φτιαγμένο από εφιάλτες. Τα δίδυμα πρέπει να ήξεραν πόσο δύσκολη ήταν η θέση μου. Ένα ζευγάρι λευκά βέλη έφυγαν κατά μήκος του δωματίου, αποσπώντας την προσοχή του τέρατος. Κορδέλες φτιαγμένες από ομίχλη απέφευγαν επιθέσεις με χάρη. «Τρέξε!» Ήρθε μια ψιθυριστή φωνή. Είδα μια σειρά από ξύλινες σκάλες που οδηγούσαν στο ταβάνι, που θα μπορούσα να ορκιστώ ότι δεν ήταν εκεί πριν. Μία πορτοκαλί λάμψη ερχόταν από ένα άνοιγμα στην κορυφή τους. Το στόμα μου στέγνωσε στη σκέψη να τρέξω μακριά. Η καρδιά μου σταμάτησε για λίγο όταν άκουσα έναν φρικτό θρήνο. Το τέρας είχε πιάσει ένα από τα δίδυμα στα δόντια του. Δάγκωσε την ομίχλη που μεταμορφώθηκε στο νούμα. Το στομάχι του σχίστηκε ανοιχτό από τους κοινόδοντες. Το άλλο δίδυμο ούρλιαξε, βλέποντας το αδερφάκι του να πετιέται στο έδαφος, με το αίμα να ρέει από τις πληγές. Ο φόβος κυρίευσε το σώμα μου. Μπορούσα μόνο να επαναλαμβάνω μία λέξη στο μυαλό μου. «Τρέξε!» Απλά τρέξε και σώσε τη Σάμερ με κάποιον άλλο τρόπο. Πάλευα να πάρω αέρα όταν μία απλή αλήθεια με κατέκλυσε. Αν έτρεχα, οι τρεις τους θα πέθαιναν. Δεν μου άρεσε ο Χάντερ, αλλά δεν μπορούσα να αφήσω τα δίδυμα να κατασπαραχθούν. Έλα και πνίξε με αυτό!» Φώναξα, προσπαθώντας να τραβήξω την προσοχή του τέρατος. «Προσφρίκι μου, δούλεψε!» Έπεσε κάτω, προσγειώθηκε σκληρά στο πάτωμα. Καμία λογική δεν υπήρχε στα λαμπερά μάτια της. Ο βρικόλακας είχε γίνει άγριος όταν μεταμορφώθηκε. Ήρθε κατευθείαν προς το μέρος μου και έκανα αυτό που το σώμα μου ήθελε από την αρχή της μάχης. Έτρεξα, συναντηθήκαμε στη μέση, το στόμα της ανοιχτό έτοιμο να με φάει με μία δαγκονιά. Απέφυγα την επίθεση και χτύπησα το σπαθί όσο πιο δυνατά μπορούσα, σαν να ήταν ρόπαλο του μπέισμπολ. Τη χτύπησα στην πλευρά του στόματος. Τα πόδια της ανίκανα να σταματήσουν από το να συνεχίσουν μπροστά με τόσο μικρή προειδοποίηση. Το σπαθί ήταν βαρύ και έκαιγε. Οι μύες μου πίεσαν τόσο πολύ που νόμιζα ότι άκουσα μερικούς να σπάνε. Ήταν ξεκάθαρο ότι δεν έπρεπε να το κρατάω το όπλο που χρησιμοποιούσα. Το όπλο με απέρριπτε. Ένα κύμα θερμότητας ήρθε από τη λαβή, καίγοντας στρώματα δέρματος στα χέρια μου. Ούρλιαξα από τον πόνο, αλλά συνέχισα. Χρειάστηκαν μύες να σκίζονται, δέρμα να καίγεται και κόκαλα να σπάνε κάτω από το βάρος του σπαθιού για να καταφέρω να κόψω κατά μήκος ολόκληρης της πλευράς του τέρατος. Κατέρευσα τη στιγμή που η λεπίδα σκίστηκε στο τελευταίο κομμάτι σάρκας του τέρατος. Ήτανε νεκρή πριν φτάσω στο τέλος, αλλά δεν μπορούσα να σταματήσω τον εαυτό μου. Το σπαθί χτύπησε στο έδαφος, καλυμμένο με αίμα και σπλάχνα. Έπεσα μπρούμητα, το σώμα μου σπασμένο. Ο πόνος ήταν αβάσταχτος. Ήθελα να γυρίσω και να πεθάνω. Τα χέρια μου κάπνιζαν καθώς φρέσκο δέρμα άρχισε να καλύπτει τα εκτεθειμένα κόκαλα. Χρησιμοποίησα όση δύναμη είχα για να σηκώσω το κεφάλι μου αρκετά ψηλά για να δω τον μάχους να πλησιάζει το νούμα. Τουλάχιστον ένας από τους δύο ήταν ακόμα ζωντανός. Ένιωσα ένα χέρι στον ώμο μου. Τα μάτια μου έκλεισαν μετά που είδα τον Χάντερ δίπλα μου. «Σε πιστεύω, θα πάμε να σώσουμε τη φίλη σου», είπε λίγο πριν χάσω τις αισθήσεις μου. Δεν ήμουν έξω για πολύ. Με ανάγκασε να πιω λίγο ακόμα από το αίμα του όταν ήμουν στο χείλος του θανάτου. Αυτό ενεργοποίησε την ανάρρωσή μου αρκετά για να ξυπνήσω.
Μου έδωσε μία σακούλα αίματος που δεν ήταν δικό του. Είχε καλή γεύση, αλλά το να ξέρω τι έπινα με αηδίαζε. Μπορούσα να κάτσω, αλλά θα χρειαζότανε περισσότερος χρόνος για να αναρρώσω πλήρως. Ένιωθα σαν να είχα χτυπηθεί από φορτηγό. «Είναι...» ρώτησα αργά κοιτάζοντας για τα δίδυμα. Προς ανακούφισή μου, ο Ούμα ήταν καλύτερα από εμένα. Οι βρικόλακες έχουν καλές θεραπευτικές ικανότητες. Έχω ακούσει ότι ακόμη και μερικοί από τους παλαιότερους και πιο ισχυρούς μπορούν να ζήσουν αφού αποκεφαλιστούν, μου είπε ο Χάντερ. Άφησα την άδεια σακούλα αίματος στην άκρη. Το στομάχι μου ανακατευόταν καθώς προσπαθούσα να μην το βγάλω. Δεν μου αρέσει που μόλις ήπια λίγο αίμα που κάποιος δωρητής έδωσε για καλύτερο σκοπό, ανέφερα. Δεν ήτανε δωρεά. Οι γεννημένες οικογένειες βρικολάκων είχαν ένα σύστημα για να προμηθεύονται αίμα. Ανταλλάσσουν λίγο αίμα βρικόλακα για ιατρικούς λόγους και πληρώνουν ανθρώπους για το αίμα τους για κατανάλωση. Διασφαλίζουν επίσης ότι για κάθε σακούλα που πίνουν, μία άλλη χρησιμοποιείται για μεταγγίσεις. Λοιπόν, αυτό με έκανε να νιώσω λίγο καλύτερα, ότι υπήρχε ένα σύστημα στη θέση του, αντί να απομυζούν τους βρικόλακες από μία ήδη περιορισμένη ιατρική προμήθεια. Στοιχηματίζω ότι αυτό συνέβαινε μόνο σε συγκεκριμένες περιοχές και με αξιόπιστους οργανισμούς. Αμφέβαλα ότι οι γιατροί γνώριζαν όλη την ανταλλαγή αίματος βρικόλακων. «Ποιο είναι το σχέδιο για να σώσουμε την Σάμερ?» ρώτησα. Το σώμα μου πονούσε παντού, σαν διάολος. «Θα καλέσω έναν οργανισμό που ασχολείται με τέτοια θέματα. Είναι υπερφορτωμένοι, οπότε αμφιβάλλω ότι θα στείλουν κάποιον να βοηθήσει για μια άλλη εβδομάδα. Είναι σχεδόν Ανατολή. Πήγαινε σπίτι και ξεκουράσου. Θα σε συναντήσω πριν το ηλιοβασίλεμα αύριο. Θα αντιμετωπίσουμε τον Νουάρ μαζί». Δεν ήμουν εντελώς σύμφωνος με το σχέδιο του Χάντερ. Ήτανε πολύ απλό, αλλά δεν υπήρχε τίποτα άλλο που μπορούσαμε να κάνουμε. Δεν είχα χρόνο για εκπαίδευση. Αν ο Νουάρ δεν είχε πληγώσει την Σάμερ ακόμα, θα την είχε σκοτώσει τη στιγμή που θα μάθαινε ότι απέτυχα στην αποστολή μου. Αν δεν ξεκουραζόμουν κατά τη διάρκεια της ημέρας, δεν θα είχα καμία ελπίδα να πολεμήσω απόψε. «Δεν ακούγεται πολύ σαν σχέδιο», του είπα. «Δεν είχες πολύ σχέδιο όταν ήρθες εδώ και δες που είσαι τώρα. Ζωντανός και με κάποιον στο πλευρό σου», απάντησε. Λοιπόν, αυτό ήταν αλήθεια. Πήγε προς το σπαθί και το σήκωσε, το καθάρισε και μετά παρατήρησε ότι τον παρακολουθούσα. Τι συμβαίνει με αυτό? Είναι καταραμένο ή κάτι τέτοιο? Γιατί σχεδόν με σκότωσε. Είναι φτιαγμένο από καθαρό ασίμι. Τα υπερφυσικά πλάσματα είναι αδύναμα στο ασίμι. Είναι θαύμα που μπόρεσες καν να το σηκώσεις. Μην το ξαναπροσπαθήσεις. Θα σου δώσω ένα ασημένιο στιλέτο απόψε. Νόμιζα ότι άκουσα ότι οι βρικόλακες δεν συμπαθούν το ασίμι, όπως και οι λυκάνθρωποι. Τι άλλα πλάσματα υπήρχαν εκεί έξω και πως είχαν περάσει απαρατήρητοι για τόσο καιρό. Το μυαλό μου πονούσε πολύ για να σκεφτώ πάρα πολύ γι' αυτό. Μακάρι να μπορούσαμε απλώς να καλέσουμε τον προπροπάπο τους και να τελειώσουμε με όλα αυτά, γκρίνιαξα. Ο Χάντερ ξαφνικά φάνηκε σοβαρός. Είχε μαλακώσει λίγο αφού είχα φάει το ξύλο για δεύτερη φορά. Τώρα έγινε πιο αυστηρός στην πρόταση να θέλω να ζητήσω βοήθεια από έναν πρόγονο των διδήμων. Είσαι νέος σε όλα αυτά, οπότε δεν καταλαβαίνεις τι είδους τέρας είναι ο Νουφ και η γη του. Δεν είναι σαν τον Δράκουλα. Το μυθιστόρημα περιγράφει έναν βρικόλακα ασθενέστερης γενιάς. Ο αρχικός είναι αδύνατο να τον κατανοήσεις. Έχει ζήσει περισσότερο από τον ήλιο μας. Έχει τη δύναμη να καταστρέψει σύμπαντα με ένα απλό κούνημα του δακτύλου του και το έχει κάνει. Το πιο τρομακτικό σε αυτόν είναι ότι νιώθει αγάπη και αυτό τον κάνει απρόβλεπτο. Η γη του είναι ένα μικρό βήμα κάτω. Αν μπορούσα να αφαιρέσω τη δύναμη να καλέσω τον νεότερο γιο χωρίς να βλάψω τα δίδυμα, θα το έκανα. Έχω σκεφτεί ακόμα και να τους σκοτώσω αν ανακαλύψουν ποτέ τον τρόπο να τον καλέσουν, για να αποφύγω την πιθανότητα να φέρουν αυτό το θηρίο σε αυτόν τον κόσμο. Το κεφάλι μου κολυμπούσε πάλι. Μερικά από αυτά που έλεγε ο Χάντερ ήταν αδύνατα. Πώς ένα πλάσμα που υπέθεσα ότι έμοιαζε με άνθρωπο ήταν μεγαλύτερο από ολόκληρη την ανθρώπινη φυλή.
Ήταν αυτό το τέρας κάτι άλλο που άλλαζε αργά με τον χρόνο. Περίμενε. Υπονοείς τη θεωρία του πολυσύμπαντος. Είπα με τη φωνή μου να ακούγεται όσο κουρασμένη ένιωθα. Δεν είναι θεωρία. Υπάρχουν αμέτρητα σύμπαντα σαν το δικό μας που ασχολούνται με διαφορετικά είδη υπερφυσικών πλασμάτων. Κάποια από αυτά μπορούν να χρησιμοποιήσουν μαγεία για να ταξιδέψουν ανάμεσά τους. Αλλά μην ανησυχείς για αυτό, είπε ο Χάντερ, απορρίπτοντας έτσι τη βόμβα που μόλις έριξε. Τι, είπα με όσο περισσότερη έμφαση μπορούσα. Μην ανησυχείς γι' αυτό, είπε ξανά. Με βοήθησε να σηκωθώ για να αρχίσει να με σέρνει προς τις σκάλες. Πες μου που μένεις. Θα σε συναντήσω αύριο, ξεκουράσου. Δεν άφησε περιθώρια για διαφωνίες. Μέσα σε λίγα λεπτά του έδωσα τη διεύθυνσή μου και συμφωνήσαμε ώρα συνάντησης. Ένιωθα πολύ κουρασμένος για να κάνω τίποτα άλλο εκτός από το να αρχίσω να κατευθύνομαι σπίτι. Το τρέξιμό μου ήταν πιο γρήγορο από το τρέξιμο των περισσότερων ανθρώπων. Χρειάστηκε διπλάσιος χρόνος για να επιστρέψω από ότι για να φτάσω στην εκκλησία. Ο ήλιος ανέτειλε μέχρι να φτάσω στο τροχόσπιτό μου. Το έντονο φως έτσουζε τα μάτια μου και ήδη έκαιγε το εκτεθειμένο δέρμα μου. Σπασμένα γυαλιά ήταν ακόμα σκορπισμένα στο μικρό μου σπίτι. Ήθελα να λιποθυμίσω, αλλά έκανα έναν γρήγορο καθαρισμό του κρεβατιού μου. Έβαλα χαρτόνι στα παράθυρα για να μπλοκάρω το φως. Μετά το σώμα μου λύγησε. Πριν με πάρει ο ύπνος, έβαλα ένα ξυπνητήρι για να ξυπνήσω πριν το ηλιοβασίλεμα. Γράφοντας τι είχε συμβεί, με βοήθησε να βάλω τις σκέψεις μου σε τάξη. Προσευχήθηκα σιωπηλά η Σάμερ να είναι καλά. Δεν με ένοιαζε αν ζούσα ή πέθαινα απόψε, αρκεί να ήταν ασφαλής στο τέλος. Εάν σας αρέσει αυτή η ιστορία, κάντε like και εγγραφείτε στο κανάλι μας. Για τα υπόλοιπα μέρη, αφήστε ένα σχόλιο και κάντε share, έτσι μας βοηθάτε να ανεβάζουμε ακόμα καλύτερες ιστορίες. Σας ευχαριστώ.